Γιάννης, πού είναι ο χειριστής? Βεντούζας. Ο Βεντούζας σε τραβάει. Ναι, το ξέρω. Αλλά σου αρέσει να δείχνεις την πλάτη. Δεν είναι τόσο ωραίο. Λοιπόν, δεν θέλω να μου παραλείψεις το τοξό 1, έτσι. Ναι. Πρώτα καλή θέση, καλό arch και μετά. Ναι, μετά αν Προφανώς το αλεξίποδο θα προλάβει να ανοίξει, έτσι δεν με ενδιαφέρει. δεν σε ενδιαφέρει, έτσι. Όχι, εγώ θέλω την κίνηση. Ωραία. Λοιπόν, πάμε εσύ. Είχαμε ένα τύχημα εδώ. Βεντούζα, πρόσεχε. Το άλλο πόδι. Θες να τραβήξεις και λάβει πανάδεμάς. Δεν θυμάσαι να μπαίνεις στο αεροπλάνο. Στο τέλος, στην προσγείωση. Καλά είσαι. Οκ. Πολύ ωραία. Σεγμένος και ασφαλισμένος. Τι είναι για κρανός. Ναι. Τι ώρα μου τα παιδιά, πόσα δευτερόλεπτα πριν ξεκινήσετε? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Και σε power. Καλά. Πάμε γερά. Το πιλότσα. Πόσα άλματα έχεις εσύ? Εγώ στο ένατο τώρα. Στο ένατο. Η Δευτέρα. Ελευθέρας ένατο. Ωραίος. Μαρία, κλασικά το παιχνίδι μου. Πάμε στα 5. Ναι. Πόσο θες? Στα 6 πήρες. Ναι, αλλά πέρασε και άλλος. Άντε, καλό άλμα. Καλό άλμα. Πάμε. Την κάμερα την πήρε. Την πήρε, ναι. Δεξιά. Για να δω. Έχω βγάλει η μαμά. Έβγαλε την φωνή. Μετά το έβγαλε. Εκεί που μας τράβει και μας Ναι, εδώ πέρα και εσείς. Κάνε καμία στροφή, Παναγιώτη, κάνε καμία στροφή. Μετά μόνο που πας. Είναι Όλα αριστερά, Κώστα, αριστερά. μετά είναι η Μαριά του με την Αριστερά, Άρτεμις. Έτσι δεν πάτε. ωραία, έτσι. Αριστερά, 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 αριστερά. Ωραία. Στα 5,5 θα ανέβει ο άλλος, ρε. Έχει ακόμα. Έχει τέτοιο, έχει λαβεί ο άλλος, ναι. Ναι, είναι πάντα έτσι από τότε. Είναι ακόμα ψηλά. Εγώ πόσο μακριά έφυγα, ρε παιδιά, πού πήγα, και πήγα. Εκεί πέρα. Στο Το πεζάκι. έφερα εδώ μέσα, σοβαρά. Εκεί πάνω. Όχι ρε, γι' αυτό δεν έβαλα και με το καιρό. Τα 1000 πόδια θέλω να γυρίσεις νότιος. Τα 1000 πόδια θέλω να γυρίσεις νότιος. Ωραία, ωραία. Αριστερά, αριστερά. Αριστερά, αριστερά. Ωραία. Άλλο αριστερά. Εντάξει, το έχω στο ζου. Έλα πάνω! Έλα, μπαμπά! Αριστερά, αριστερά, λίγο Έχει χώ! αριστερά. Κάνω μια στροφή ολόκληρη αριστερά. Αριστερά, αριστερά. Δεν ξέρω τι έχω. Ωραία. Αριστερά τώρα πάλι ωραία. Ωραία, συνέχισε αριστερά, αριστερά, αριστερά. Ωραία. Έλα παλίκαρε! Κι άλλο αριστερά, αριστερά και μέσα στην ηλικία, ωραία. Μιλά τα χέρια τώρα, διόρθωση.
ψηλά τα χέρια.